Πάμε. Πάμε. Πλησιάζει η παράσταση χορού και έχεις ένα κόμπο στο στομάχι. Μην αγχώνεσαι. Μαζί μας σήμερα είναι ο Ανέστης Σαμαράς, ψυχολόγος, για να μας βοηθήσει πώς να προετοιμαστούμε ψυχολογικά πριν από μια παράσταση χορού. Ανέστη, γιατί είναι τόσο νευρικός λίγο πριν βγω στη σκηνή? Είναι φυσιολογικό αυτό? Είναι απόλυτα φυσιολογικό, λέγεται άγχος επίδοσης. Η έκθεση σε κοινό ή σε κάποια επιτροπή μπορεί να πυροδοτήσει αρνητικές πεποιθήσεις και ένα σπιράλ αρνητικών σκέψεων για τον εαυτό μας, που μπορεί να μας δημιουργήσει τρομερό άγχος. Τι μπορώ να κάνω αν φοβάμαι ότι θα απογοητεύσω το δάσκαλό μου ή και τους γονείς μου? Καλή ερώτηση. Πώς μπορώ να απαλλαχτώ από αυτή την πίεση? Αντί να επικεντρώνεσαι στο επιθυμητό αποτέλεσμα, στρέψε την προσοχή σου σε όλη την προσπάθεια που έχεις κάνει και έτσι θα γνωρίζεις ότι έχεις κάνει το καλύτερο που μπορείς. Πώς μπορείς να απολαύσεις τη σκηνή χωρίς να τη φοβάσαι? Όταν χορεύεις, επικέντρωσε την προσοχή σου στη μουσική, την αίσθηση που έχεις στο σώμα σου, στο χώρο γύρω σου και θα δεις ότι όλα θα πάνε καλά. Η απόλαυση είναι επιλογή. Το άγχος είναι ο εχθρός σου ή superpower? Δύσκολη ερώτηση. Θα μπορούσε να είναι και τα δύο. Στην πραγματικότητα είναι ένα καμπανάκι που χτυπάει για να σου δηλώσει ότι δεν είσαι ασφαλής, αλλά στην πραγματικότητα είναι στη φαντασία σου. Αν αφαιθείς σε αυτό το σπιράλ αρνητικών σκέψεων, θα έχεις το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα από αυτό που προσδοκάς. Υπάρχει τρόπος να σταματήσω τις σκέψεις, θα ξεχάσω τα βήματα ή δεν θα τα καταφέρω? Όταν έρχονται αυτές οι σκέψεις, καλό θα είναι να παίρνεις μια ήρεμη και χαλαρή εισπνοή, να δίνεις λίγο χρόνο στον εαυτό σου, να μην δίνεις σημασία σε αυτές τις αρνητικές σκέψεις, να σκεφτείς πόσο έχεις προσπαθήσει και όλα θα πάνε καλά. Ανέστη, τι να κάνω όταν τρέμω, υδρώνω ή αισθάνομαι ένα κόμπο στο στομάχι μου? Μπορείς να χρησιμοποιήσεις διάφορες τεχνικές χαλάρωσης. Μία από τις πιο γνωστές είναι η διαφραγματική αναπνοή. Παίρνουμε αναπνοή από τη μύτη για 4 δευτερόλεπτα. Κρατάμε τον αέρα στα πνευμόνια μας για 2 δευτερόλεπτα και εκπνέουμε για 6 από το στόμα. Μία άλλη εναλλακτική τεχνική χαλάρωσης είναι το 5-4-3-2-1. Στρέφουμε την προσοχή μας σε 5 αντικείμενα στο χώρο, σε 4 αισθήσεις στο σώμα, σε 3 ήχους, σε 2 μυρωδιές και σε 1 γεύση. Είναι μια τεχνική η οποία στρέφει την προσοχή μας στο παρόν και προσφέρει μια ευεργετική παύση αυτών των αρνητικών σκέψεων. Ανέστη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτές τις πρακτικές συμβουλές. Καλή επιτυχία στην παράσταση.